Πρέπει να πάρουμε τηλέφωνο αυτή τη στιγμή. Για περιμένετε. Θα πάρω τον Νίκο Μουτσινά, γιατί καλά λέμε για σένα. Πάρ' τον να δούμε, ξύπνησε. Γιατί έχουμε 12 η ώρα ραντεβού. 12 η ώρα έχετε. Ναι. Μου είπε θα έρθει να με πάρει. Τι 12 καλέ. Μου είπε θα έρθει να με πάρει από εδώ. Καλή. Ναι. Τον εκθέτω. Σώθηκες. Ναι, μου είπε θα έρθει να με πάρει. Πού θα βρει το δρόμο, θα χαθεί. Θα τον βρει μια χαρά. Έχει ξαναέρθει στην αντένα. Ναι. Καλή επιτυχία, καλή επιτυχία. Με το καλό. Να σκίσετε. Μα πόσο μας λείψατε. Τι γλυκομίλη το παιδί. Πολύ, πολύ. Εμένα να ρωτήσεις, εμένα. Πολύ γλυκομίλη. Ακούστε αυτό το αγόρι. Τι ωραία γλυκιά φωνή που έχει πρωί-πρωί και τι γλυκομίλη του και ευγενικό που είναι. Άσε να μιλήσει κανένας άνθρωπος. Μάλιστα. Καλημέρα σε όλους τους ακροατές του ρυθμού 949. Άλλον πήραμε, λάθος είναι, δεν είναι αυτός ο Μουτσινάς. Αχ, συγγνώμη, τον Νίκο Μουτσινά θέλαμε. Έχετε κάνει λάθος, εδώ είναι μια μπάσα φωνή που περίμενε τηλέφωνο. Κοίταξε, όπως έχετε καταλάβει τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα και προσπαθώ να σε πείσω ότι έχω ραδιοφωνική φωνή. Δεν γίνεται μάγισσα. Εσύ δεν χρειάζεται να με πείσεις για τίποτα. Άλλωστε, σου έχουμε κάνει πολλές φορές πρόταση και μας έχεις φτύσει επανειλημμένα. Δεν λέμε αυτά τα πράγματα. Η Μαρία Ηλιάκη μου λέει δεν μπορεί να είμαστε μαζί και τηλεόραση και στον ίδιο ραδιοφωνικό σταθμό. Οπότε να δούμε πίσω. Αυτό το πιστεύω, Μαρία. Εγώ πραγματικά αφήνω την καρέκλα μου για να έρθει Νίκο Μουτσινά εδώ να καθίσει τη δική μου την καρέκλα. Και να έρθω με σένα, ρε Ράνια. Εγώ δεν την αφήνω την καρέκλα μου. Νίκο μου. Ούτε εγώ τη δική μου, δεν είναι μου. Και εσύ χειρότερος. Νίκο, εγώ την αφήνω αλήθεια. Για πάρτι σου την αφήνω. Και πάω όποια. Είμαι άνθρωπος. Και πάω σε οποιαδήποτε άλλη ώρα. Για πάρτι σου και μόνο. Το λέω εγώ. Α, πάει σε άλλη ώρα όπως ακούς. Δεν φεύγει. Πάει σε άλλη. Όχι, όχι, αλλάζει απλά την ώρα. Ξυπνά λίγο πιο αργά. Έλα, Νίκο μου, εσύ το πρωί να κάνω και την καλή. Εσύ, Νίκο, δηλαδή τώρα πόσο 5 χρόνια, 4, πόσα 5, 6 πάμε, δεν ξέρω πόσα είναι. Δεν μπορώ άλλο να ξυπνάω πρωί. Δηλαδή δεν με λυπάσαι. Δεν μπορεί. Δεν λυπάται το αφεντικό σου, αυτό το αγόρι που είναι στη μέση σάντουιτ. Δεν είναι στη μέση. Στην άκρη είναι. Στην άκρη για να προστατεύεται. Να σου πω, Νίκο, τι μας ετοιμάζετε για φέτος? Πες μας, παρακαλώ, θέλω αποκλειστικότητα. Κοίταξε, θα ήθελα να σου πω ότι ετοιμάζουμε πάρα πολλά πράγματα. Μέχρι και δελφίνια στο πλατό, καμήλες να έρχονται και να παίζουν πινκ-πονγκ. Αλλά πραγματικά θα κινηθούμε στα ίδια, με αλλαγές λίγες και φρεσκαρίσματα πολλά. Κοίταξε, πρώτο και κύριο η αλλαγή είναι μία. Δεν θα υπάρχει ο νότης. Δηλαδή υπάρχει μια βασική αλλαγή. Αυτό το πήραμε ήδη την προηγούμενη εβδομάδα. Ναι. Ας μην επεκταθούμε. Ναι, απλά θέλω να σου πω ότι ήδη ξεκινάμε με μια τέτοια αλλαγή. Θα έχει και ένα άτομο. Θα μπουν 2-3 καινούργια πράγματα. Στα παλιά θα φρεσκαρίζουμε όλα και βάζουμε καινούρια μέσα, αλλά με την ίδια συνταγή. Γιατί έχει πλάκα και γελάει και ο κόσμος, γελάμε και εμείς. Βέβαια, το ευχαριστηθήκαμε. Και κατά τα άλλα, έτσι όπως έκατσε αφού ξεκίνησε λίγο πιο αργά η σεζόν από ό,τι ξεκινούσε συνήθως, καταφέραμε και λίγο πήραμε παραπάνω δυνάμει. Γιατί τελειώσαμε το 15 Ιουλίου. Ανυπομονούμε να σας δούμε σήμερα, 4 η ώρα το απόγευμα, όλοι συντονισμένοι στον Α. Με το μαράκι μας, το γλυκό αυτό κορίτσι. Που πάει όλο μαζί. Το μαράκι. Το μαράκι. Τη ταιριάζει. Πάλι να με πάρεις, μου έχεις τάξει το ρυθμό στις 12, Σήμερα το είπα. Όχι, το έχουμε πει από την Παρασκευή. Θες να περάσω όντως? Βεβαίως. Ωραία, θα περάσω, μωρέ, θα περάσω. Για να δεις τι συμβόλαια μας βάζουν στον Α και αυτό. Συγγένειας, συμβόλαια συγγένειας λέγονται αυτά. Σας αγαπάμε πολύ, ανυπομονούμε να σας δούμε και μας λείψατε. Πολλά φιλιά. Φιλιά από τους ακροατές του ρυθμού. Πάρα πολλά μηνύματα εδώ βλέπω. I love you. Πολύ love, ρε παιδιά. Έχει πολύ φαντασία. Έχει πολύ. Νίκο, πάντως η καρέκλα εδώ σε περιμένει, να ξέρεις. Εντάξει, θα το έχω υπόψη. Μία μέρα θα έρθω φέτος. Έλα εσύ, γιατί τον Al Jazeera τον σκότωσες. Οπότε αναγκαστικά πρέπει να έρθεις εσύ. Οπότε καταλαβαίνεις. Θα με σκοτώσει στον αέρα του ραδιοφώνου. Βέβαια, η ελπίδα πεθαίνει τελευταία, θαύματα γίνονται. Και μιλάμε για την περιφρονημένη. Μόνο θαύματα γίνονται. Φιλιά, καλημέρα. Φιλάκια. Καλή επιτυχία. Εγώ θα σε δώσω λίγο. Εντάξει, Μαρία.